Μάλιστα. Τώρα, το απόλυτο musical Blood Brothers, Δεσμοί Αίματος, που παίζεται για 25 χρόνια στο West End του Λονδίνου, παρουσιάζεται σε πανελλήνια περιοδεία από το Διπεθέ Βόλου και την θεσπίσει σε σκηνοθεσία Κώστα Σπυρόπουλου. Μία εκ των πρωταγωνιστών του έργου, η Ελισάβετ Κωνσταντινίδου, βρίσκεται μαζί μας. Έχουμε την τιμή να την φιλοξενούμε στο στούντιο της ΕΤΡΙΑ. Καλό μεσημέρι, η κυρία Κωνσταντινίδου, και πραγματικά λέγαμε πριν εκτός αέρα ότι είναι τιμή μας που βρίσκεστε εδώ για έναν ακόμη λόγο. Ότι πραγματικά θεωρούμε ότι είστε μοναδικοί στο είδος σας και έχετε δημιουργήσει σχολή στην υποκριτική. Εντάξει, τώρα σε αυτό δεν μπορώ να πω. Ρολίστα. Είστε μια ρολίστα. Εντάξει, δεν μπορώ να απαντήσω εγώ σε αυτό. Το λέμε ως κομπλιμέντο. Αγαπώ πολύ. Θέλω να κάνουμε εκπομπή μαζί. Είστε πολύ καλοί που με αγαπάτε τόσο πολύ. Λοιπόν, και κάνετε ακόμη μια σημαντική στροφή στην καριέρα σας με αυτό το ρόλο. Γιατί ο ρόλος της μητέρας στο απόλυτο musical, όπως έχει χαρακτηριστεί, είναι ένας πολύ σημαντικός ρόλος, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι πολύ σημαντικός ρόλος. Βασικά η ιστορία τη δική μου με των δυο παιδιών που αναγκάζομαι και δίνω το ένα είναι. Βεβαίως είναι πάρα πολύ μοιρασμένο το έργο και τα παιδιά και όλοι έχουν πολύ μεγάλο μερίδιο. Απλώς είναι ένα είδος, δεν είναι στροφή, είναι ένα είδος το οποίο δεν είχα δοκιμαστεί. Πολύ καλά περνάω. Πολύ καλά περνάω και περνάει και ο κόσμος πάρα πολύ καλά, γιατί δεν είναι το musical που έχουμε στο μυαλό μας. Θα πάμε και θα δούμε να χορεύουν και να τραγουδάνε και τίποτα. Είναι τόσο δυνατός ο μύθος. Δηλαδή ο μύθος, η ιστορία, η πρόζα, γιατί εμένα αυτό με ήλκησε. Τι έχω να παίξω, όχι τι έχω να τραγουδήσω και να χορέψω. Παρόλο τραγουδάτε κιόλας και τραγουδίστε. Αυτό έχω να σας πω. Αυτό πρέπει να το δούμε. Αυτό έχω να σας πω. Δηλαδή είναι πρόζα, έχει γέλιο. Το πρώτο μέρος ειδικά ξεκλιγώνονται στα γέλια οι άνθρωποι. Σας δυσκόλεψε το γεγονός ότι έπρεπε να χορέψετε, να τραγουδήσετε πέρα από το ρόλο? Πολύ με δυσκόλεψε. Έχετε καλή φωνή, κυρία Κωνσταντινίδου? Όχι. Με δυσκόλεψε πολύ. Δηλαδή δεν είμαι... Τραγουδάω στην παρέα, σαν ηθοποιός, αλλά αυτό είχε πάρα πολύ μεγάλες απαιτήσεις. Και έτσι κι αλλιώς βρήκε ο Κώστας και έκανε ένα φοβερό έβριμα. Δηλαδή υπάρχουν κάποια πολύ δύσκολα τραγούδια που θέλουν τραγουδιστή να τα ερμηνεύσει. Και είναι η Φιώνα η Τζαβάρα, με μεγάλη μου χαρά που είναι κοντά μας, που τραγουδάει υπέροχα η Φιώνα. Και η οποία είναι σαν το alter ego μου, επειδή εγώ πάντα ήθελα να είμαι σαν τη Μέρλι Μονρό, κάνει τη Μέρλι Μονρό και είναι σαν το alter ego μου. Δεν διαφέρετε σε τίποτα πέρα από το χρώμα του μαλλιού σας. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Ευχαριστώ πολύ. Είναι τελικά, έχει χαρακτηριστεί μάλλον, και θα ήθελα την άποψή σας πάνω σε αυτό, είναι άδικο για έναν ηθοποιό, όπως καλή ώρα εσείς, που επί 20 χρόνια έχετε κάνει πολύ σημαντικές παραστάσεις στο θέατρο, να αναδεικνύεται μέσα από μια τηλεοπτική παραγωγή, από ένα τηλεοπτικό σύριαλ. Άδικο να το πω. Και να το πάω και πιο μακριά, Ζουμπουλία και Ζούμπι σας ξέρουν όλοι και σας φωνάζουν. Ναι. Είναι άδικο? Κοίταξε να δεις, άδικο είναι να μην έρθει κάποια στιγμή που να δικαιωθεί κάτι στη ζωή σου. Βεβαίως θέλω να σου πω ότι πάντα, όλα αυτά τα χρόνια που λες τα 20, έχεις δίκιο, που πολύ αγωνίστηκα, αλλά τη δουλειά μου έκανα. Όταν λέμε εντάξει, δούλευα. Με σημαντικές παραστάσεις. Πολύ σημαντικές, αυτό θέλω να σου πω. Είχα τόσο πολύ την αγάπη και τη στήριξη. Δηλαδή πάντα οι συνάδελφοι μου ξέρανε τι ηθοποιός είμαι. Αυτό και οι άνθρωποι που ερχόντουσαν στο θέατρο. Έχω ζήσει μεγάλες χαρές στο θέατρο πριν τη Ζουμπουλία. Η Ζουμπουλία με έκανε να μπω στα σπίτια και στις αγκαλιές όλων των ανθρώπων. Αυτό έκανε, αυτή τη διαφορά έκανε. Άλλη δύναμη έχει πάντως η τηλεόραση, σε αυτό πρέπει να το ομολογήσουμε. Αν και εσείς ηθοποιοί πάντοτε προτιμάτε το θέατρο. Δεν το συζητώ. Δηλαδή με έκανε, ενώ έπαιζα πρωταγωνιστικά στο θέατρο, με έκανε πια με τη σφραγίδα να είμαι πρωταγωνιστικά. Καταλάβεις, αυτό έκανε η Ζουμπουλία. Και να ανεβάσει και το κασέ μου λίγο. Αυτό θα έλεγα. Είναι αλήθεια λοιπόν αυτό που λένε, ότι κάνω θέατρο για την τέχνη και κάνω τηλεόραση για τα χρήματα? Κοίτα να δεις, και στο θέατρο ανεβαίνει το κασέ. Καταλαβαίνεις, και στην τέχνη. Μετά την τηλεόραση εννοείται, έτσι. Βεβαίως. Και θέλω να πω ότι και η τηλεόραση είναι μια τέχνη πάρα πολύ δύσκολη. Γιατί όσοι την σνομπάρουν θα ήθελαν να έρθουν να την κάνουν και να δούμε πώς αυτό το πράγμα, το οποίο φαίνεται σαν εργοστασιακή δουλειά, δηλαδή φορμάτι σε κάθε μέρα και δουλεύει. Πώς το κάνεις τέχνη όμως αυτό? Γιατί εγώ δεν ξεπουλάω τίποτα ούτε στην τηλεόραση. Και αυτό φαίνεται στη δουλειά μου. Και από τα γκές και από τις πεθέρες. Οπουδήποτε παίζω φαίνεται ότι δεν ξεπουλάω. Και είναι τέχνη για μένα η τηλεόραση, όπως είναι ο κινηματογράφος. Υπάρχουν κάποιες στιγμές στην θεατρική σας πορεία που δεν θα θέλατε να ξαναζήσετε?
κάνεις και δύσκολα, Χάρη, νόμιζα ότι ήταν πιο ανάλαφρο το θέμα. Θα λέγαμε για την παράσταση σήμερα και αύριο και το τελειώνουμε. Θα πούμε και για την παράσταση, αλλά τώρα έχουμε εδώ τη Ζουμπουλία, την Ελισάβετ Κωνσταντινίδου. Νομίζω ότι είναι ευκαιρία να την εκμεταλλευτούμε λίγο. Θα ήθελα, ναι, ήταν κάποιες συνεργασίες και κάποιες κόντρες. Συνήθως ξέρεις, οι άνθρωποι όταν έχουν εξουσία, και αυτό είναι κάτι που προσέχω πάρα πολύ, τώρα που σιγά σιγά κάποια πράγματα ελέγχω κι εγώ, που ξεχνάνε πώς ξεκινήσανε. Και όταν έχουν εξουσία πάνε να επιβάλλουν πράγματα. Δηλαδή, έχω ζήσει κάποιες καταστάσεις δύσκολες σε σχέση με το θέμα της εξουσίας που θα ήθελα να μην ξαναζήσω. Και με συναδέλφους, δηλαδή, εντάξει, αυτό είναι πιο λίγο και νομίζω ότι κοντρολάρεται, που έχουμε περίεργα εμείς οι οποίοι έχουμε θέματα, έχουμε προβλήματα. Και ποιος δεν είναι περίεργος όταν δουλεύει στη δημοσιότητα, έτσι. Θα ήθελα να δουλεύω με ανθρώπους που έχω ένα κοινό κώδικα, που είμαστε ασφαλείς, που δεν ζηλεύουμε, που χαιρόμαστε όταν ο άλλος παίρνει χειροκρότημα και γελάει ο κόσμος για αυτόν και όχι για μας εκείνη τη στιγμή. Σε αυτή την παράσταση τώρα γελάει ο κόσμος, κλαίει, είναι μια μίξη συναισθημάτων. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη σε αυτή την παράσταση, γιατί αυτό που έρχονται και μου λένε ανάβδη είναι ότι πώς το κάνεις αυτό. Γιατί εμένα ο ρόλος μου είναι. Καταρχάς με το που βγαίνω νομίζουν όλοι θα αρχίσουμε τα αυτά. Και όντως ναι, υπάρχουν πράγματα που ξεκαρδίζονται. Δηλαδή υπάρχει μια σκηνή που πολύ γελάνε. Και πολλές άλλες, δηλαδή γελάνε πολύ και ξαφνικά αλλάζει και γίνεται δραματικό. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το γλίστριμα από το κωμικό στο δραματικό. Να αναφερθούμε λίγο και στους συντελεστές του έργου και φυσικά στις παραστάσεις που είναι προγραμματισμένες και για τη Θεσσαλονίκη και στην περιφέρεια. Ναι, να πω σήμερα ότι παίζουμε σήμερα με μεγάλη μου χαρά. Αγαπώ πολύ τη Θεσσαλονίκη, έχω φίλους πολύ αγαπημένους εδώ. Παίζουμε σήμερα και αύριο στο Θέατρο του Δάσους. Ώρα? 9 και 4 πρέπει να είναι, και 9.30 θα αρχίσουμε, αλλά να είναι 9 και 4. Παίζουμε 7 του μηνός, δηλαδή μια μέρα μετά στη Βέρεια, 8 παίζουμε στην Κοζάνη, 9 στη Θάσο και νομίζω 10 στη Μαρόνια. Ξαναγυρνάμε Χαλκιδική, αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς. Νομίζω 17. Ναι. Λοιπόν, ο Κώστας ο Σπυρόπουλος έκανε τη σκηνοθεσία και ήταν όχι μόνο τη σκηνοθεσία, ήταν όνειρο ζωής. Το είχε ξανακάνει πριν 10 χρόνια και ήθελε πολύ να το ξανακάνει. Και χαίρομαι πολύ που έρχονται και μας λένε ότι είναι πολύ ωραία η παράστασή μας, όπως η προηγούμενη, και φρέσκια και ωραία. Λοιπόν, ο Κώστας. Τα δύο μου παιδιά είναι ο Κώστας ο Σπυρόπουλος και ο Αργύρης ο Αγγέλου, που ήμασταν μαζί και στο Παραπέντε. Η γυναίκα, η πλούσια. Πάλι επιλέχθηκε όμως να πάρετε το ρόλο της φτωχιάς μάνας. Τι να κάνω, ενώ με βλέπουν ότι είμαι σαν το μοντέλο. Εδώ κάνω μοντέλο στη Θεσσαλονίκη σε ρούχα. Δεν βλέπω ότι πρέπει να είμαι πλούσια, αλλά τι να κάνω. Την γυναίκα την κάνει η Ελένη Κρήτα, που ήμασταν μαζί και στο Παραπέντε. Πολύ ωραία παρέα. Ο Διονύσης ο Τσακνής είναι ο αφηγητής. Ένα ρόλο που έκανε παλιά ο Βλάσης. Έχει εντυπωσιάσει ο συγκεκριμένος ρόλος. Ναι, τον κάνει ο Διονύσης ο Τσακνής. Είναι η Μαρίνα η Ασλάνογλου, η γυναίκα του Κώστα, που κάνει την αγαπημένη, που αγαπάνε και τα δύο παιδιά. Είναι μια πλειάδα ηθοποιών, δηλαδή είναι ο Δημήτρης ο Γεωργαλάς, ο Δημήτρης ο Τσέλιος, ο Λευτέρης ο Λαμπράκης, φίλος από παλιά. Και τώρα όταν έχεις την Ελένη, την Ελισάβετ, συγγνώμη, Κωνσταντινίδου, από το τρακ που ήθελα τόσο πολύ να είστε μαζί μας, μπέρδεψα και το όνομα, με την Ελισάβετ Κωνσταντινίδου μπορείς να την εξαντλήσεις και στις ερωτήσεις και να έχεις να πεις πάρα πολλά. Νομίζω είναι πιο εύκολο να σε εξαντλήσει η Ελισάβετ, Χάρη. Δεν πειράζει, ακόμη και αυτό αξίζει. Ωστόσο, δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Υποσχόμαστε όμως ότι θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε σίγουρα. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία, δεν το λέμε, θεωρείται δεδομένη. Να έρθετε να δείτε την παράσταση, παιδιά. Είναι μια υπέροχη παράσταση. Δεν έχω ξανακάνει περιοδία που έχω κάνει πολύ καλές παραστάσεις με περιοδία, που να σηκώνεται όρθιος ο κόσμος και να χειροκροτάει. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνατε να είστε εδώ και είμαστε σίγουροι ότι θα έχετε μεγάλη επιτυχία. Να είστε καλά.